Tezaris Tours. Ελάτε να σας ξεναγήσουμε στον όμορφο κόσμο της Καλύμνου με τα πολυτελή πούλμαν που παρέχουμε για τη δική σας εξυπηρέτηση. Tezaris Tours. Σε εμάς θα έχετε πλήρη εξυπηρέτηση σε ακτοπλοϊκά και αεροπορικά εισιτήρια. Απολαύστε την άψογη εξυπηρέτησή μας και μετακινηθείτε έξυπνα σε όλο το νησί με τα πούλμαν που παρέχουμε. Tezaris Tours. Ακόμα και ο γάμος σας θα έχει την καλύτερη αισθητική με τις αντίκες που παρέχουμε. Tezaris Tours. Και γυρίστε τα νησιά που ονειρευτήκατε μέσα από τα 5 σκάφη που συνεργαζόμαστε. Δείτε τις ομορφιές της Καλύμνου με τον τρόπο που εσείς επιθυμείτε. Tezaristours.gr. Και είμαστε δίπλα σας όλο το χρόνο, κάθε στιγμή.